στην αρχή του γυαλού. Μια κορή γενιά το βράδυ καλή για να πω ότι δεν τον σχέση με το άκουγμα που έχουμε σήμερα για το δεύτερο τραγούδι. Δεν υπήρχε ερωτισμός. Δεν θα βλέπει δημοτικό τραγούδι με drums. Δεν θα βλέπει δημοτικό τραγούδι με κιθάρα, ούτε καν κλαρίνο. Το κλαρίνο το οποίο είναι όπως είναι σήμερα, ουσιαστικά τελειοποιήθηκε το 1839, όπως το ξέρουμε σήμερα. Ήρθε με δύο τρόπους στην Ελλάδα, μία από τους Βαβαρούς, ως οργανοκλασικής κλαρινέτων, ως οργανοκλασικής μουσικής με τις μπάντες, και ήρθε και μέσω των μπαντών των Οθωμανικών, όπου οι μπάντες οι Οθωμανικές στη Μακεδονία, που έχουν τα κάλυπτα κλειστά, τα είχε εισαγάγει ο Ιταλός ο Ντονιτζέτη, ο μεγάλος ο μαέστρος. Είχε γίνει Ντονιτζέτη Πασάλ. Είχε τροποποιηθεί γι' αυτό, ο Ντονιτζέτη Πασάλ ο Ιταλός. Αυτός λοιπόν έβαλε τα χάλκινα και τον κλαρίνο. Ένας μεγάλος τέτοιος κλαριτζής, από τη Λάρισα, ο λεγόμενος Σουλεϊμάνης, είναι το πιο ιστορικό όνομα στον κλαρίνο στην Ελλάδα, Ρωμά, Γύφτος δηλαδή, Τουρκόγυφτος δηλαδή, Μουσουλμάνος. Κατέβηκε στο Ελεύθερο Μεσολόγιο και στο Αγρίνιο. Εκεί ήταν ήδη λεφτάδες αυτά κατνά. Πήγαινε στα καφέ Αμάν και στα καφέ Σαντάν και τους έπαιζε. Τον χρυσώνανε λόγω κλαρίνου που είχε μεγαλύτερες δυνατότητες από τους ζουγνά που παίζανε οι δικοί μας. Ήταν τα ούλια. Τον κάναν χρυσό. Πέρασε στην Πελοπόννησο, στην Πάτρα, τον κάναν χρυσό. Άρα στο δημοτικό τραγούδι αντανακλάται η κοινωνία και η κοινωνία αντανακλάται στο δημοτικό τραγούδι. Άρα, όπως έλεγε ο Αριστόξενος, δια του λόγου τραγουδούν και δια του τραγουδιού ομιλούν. Αριστόξενος, ο μαθητής του Αριστοτέλη. Το τραγούδι λοιπόν αυτό θα το πω με τον ρυθμό της εποχής εκείνης, τσάμικος βέβαια, και με το στίχο της εποχής. Κάτω στο βάλτου τα χωριά ξηρομερώτερα γράφα. Γέμψα πέντε δίλα έτια πατέ χαίζουν τα γένια του κάτι. Γράφουνε και στο κομπότι προσκυνούνε κόπες φωτι
για τις ασκελές τα γόρια, τα αρματολίκη, για την πόμα καθένας έχει τη γνώμη του που θεωρεί ότι πρέπει να είναι και, ναι, και σωστό. Ναι. Γνώμη μεταγνώσεως, γι' αυτό είναι το... Πες τη γνώμη σου, αλλά εγώ θα κάνω αυτό το οποίο πρέπει να κάνω. Μπορεί να φανεί ότι είναι και εγωιστικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να είστε καλά. Θα κλείσουμε τη σημερινή συνάντηση. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα. Ο Δημήτρης είναι μελίτητος και με συγκίνησε γιατί μου θύμισε κάτι Παρασκευές στο Σύλλογο στη Στάνη. Θυμάστε, Δημήτρη, όταν ήταν και ο Φάνης και ο Δημήτρης, ο άλλος, ο έντερος, ο φυσικός και τα λέγαμε. Για το μόνο που στεναχωρήθηκα είναι και θα το προτείνω στο Συμβούλιο ότι αυτές οι συναντήσεις όπως κάναμε και με τον κύριο Δημεζή και βεβαίως η εξαιρετική μυσταγωγική ομιλία του Κώστα του Βενιζελέα οι προηγούμενοι, να βιντεοσκοπούνται. Διότι αυτές οι ομιλίες είναι θησαυροί και πρέπει να μένουν για να μπορούν να τις βλέπουν και να τις ακούν και οι υπόλοιποι που δεν είχαν την τύχη να είναι μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ πολύ τον Δημήτρη. Ήταν πολύ εύστοχα και πολύ όμορφα αυτά που ακούσαμε και σαν αντίδωρο ένα μικρό αναμνηστικό πνευματική αιστεία.